Η συσκευή παρασκευής παγωτού Silva Crest για νόστιμες δημιουργίες σπιτικού παγωτού. Μπορείτε να παρασκευάσετε μόνοι σας έως 1 λίτρο παγωτού. Η συσκευή παρασκευής παγωτού της Silva Crest διαθέτει αποσπόμενο δοχείο πάγου, αντιολισθητικά πόδια για ασφαλή στήριξη και βεβαίως στις οδηγίες χρήσης θα βρείτε και χρήσιμες συνταγές για διάφορες γεύσεις παγωτών όπως βανίλια, φράουλα και μπανάνα. 24 ώρες πριν την Παρασκευή τοποθετήστε το δοχείο πάγου μέσα σε κλειστή σακούλα στην κατάψυξη. Κλειστή σακούλα για να μην δημιουργηθούν επικαθίσεις πάγου στα τυχώματα και στην κατάψυξη για να είναι όσο καλύτερα παγωμένο κατά την Παρασκευή του παγωτού. Αυτό λοιπόν το έκανα. Και τώρα μπορώ να τοποθετήσω το δοχείο στη συσκευή παρασκευής παγωτού. Προετοιμάστε τη μάζα για το παγωτό τουλάχιστον 4 ώρες νωρίτερα και τοποθετήστε την και αυτή στο ψυγείο για να είναι όσο το δυνατόν πιο κρύα κατά την επεξεργασία. Η υψηλή ποιότητα παγωτού επιτυχάνεται με ποιοτικά, δηλαδή φρέσκα υλικά και γαλακτοκομικά με μεγάλη περιεκτικότητα σε λίπος όπως κρέμα ή μασκαρπόνε κάνουν το παγωτό πιο κρεμώδες και πιο γευστικό. Καταρχήν θα προετοιμάσω τη συσκευή. Τοποθετώ τη μονάδα μοτέρ σε ενσωματωμένη δεξιοαριστερόστροφη λειτουργία και με μικρή περιστροφή θα την ασφαλίσω. Προσέξτε όμως να ενεργοποιήσετε πρώτα τη συσκευή και έπειτα να προσθέτεστε τη μάζα παγωτού. Γι' αυτό υπάρχει εδώ πάνω το πρακτικό άνοιγμα στο καπάκι. Αφού ακολουθήσετε αυτά τα βήματα, αφήνετε τη συσκευή να δουλέψει περίπου 40 λεπτά μέχρι το παγωτό να πάρει την υφή που πρέπει. Η συσκευή πρέπει οπωσδήποτε να παραμείνει σε λειτουργία για να μην παγώσει η μάζα παγωτού στα εσωτερικά τυχώματα. Λοιπόν, τώρα βλέπω εδώ πως το παγωτό μου απέκτησε μια άριστη βελούδινη υφή. Αφαιρώ το καπάκι και δοκιμάζω κατά εξαίρεση κατευθείαν από το δοχείο παγωτού. Μα αυτό είναι θαυμάσιο. Εξαιρετική γεύση φράουλας. Αυτό είναι υπέροχο. Έτσι μπορείτε να ευχαριστήσετε τους καλεσμένους σας και φυσικά εσάς τους ίδιους. Η συσκευή παρασκευής παγωτού Silva Crest αποκλειστικά στην Lidl με το σήμα GS για ελεγμένη ασφάλεια, το σήμα TÜV για φιλικότητα προς το χρήστη, έλεγχο για βλαβερές ουσίες, δοκιμή στην πράξη και δοκιμή για διάρκεια λειτουργίας και φυσικά με 3 χρόνια εγγύηση και όλα αυτά όπως πάντα σε παγωμένη χαμηλή τιμή, ποιότητα και τιμή με διαφορά.